Το υπόσχομαι είναι εξαιρετικά εύκολο το να πας viral όταν ξέρεις το τι λειτουργεί. Παράδειγμα για τον Κώστα, βλέπουμε ότι τα βίντεο της τεχνικής ανάλυσης πηγαίνουν αρκετά καλά. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα, 3,4 εκατομμύρια προβολές, 1 εκατομμύριο προβολές. Και παρόλα αυτά, καθώς ανεβαίνουμε, κάποια βίντεο δεν κατάφεραν να ξεπεράσουν αρκετές προβολές. Π.χ. αυτό εδώ πέρα 39.000, επόμενο βίντεο ίσως να θεωρούνταν και αυτό εδώ πέρα στις 22.000. Οπότε τι θα κάνουμε, θα πάρουμε αυτό το βίντεο, θα κάνουμε copy το link. Θα πάμε λοιπόν στο Telegram και θα κάνουμε paste το link και θα κατεβάσουμε το βίντεο δίχως watermarks ή το οτιδήποτε με ένα απλό κλικ, download, το έχω ήδη κατεβάσει, και θα κάνουμε copy και το caption. Το μόνο που χρειάζεται να κάνουμε είναι απλά να το ξανανεβάσουμε. Το Instagram γενικά προωθεί το βίντεο σου περίπου στο 20% των υπάρχων ακολούθων σου, ενώ το υπόλοιπο 80% άντε και 70% θα είναι νέο κοινό το οποίο είτε έχει κάνει interact παλιότερα είτε δεν σε ακολουθεί την παρούσα στιγμή. Οπότε αυτό το οποίο χρειάζεται να κάνεις πολλές φορές είναι απλά να πάρεις ένα βίντεο το οποίο γνωρίζεις σαν λογική ότι πηγαίνει viral και λειτουργεί για το δικό σου προφίλ και απλά να το ξανανεβάσεις λίγο καιρό έπειτα ή ίσως και μερικές μέρες αργότερα.